Εντάξει, δεν κάνουμε διαγωνισμό. Όχι, θέλω να κάνω. Το κάνεις μάνα. Γιατί δεν μπαίνει μέχρι μέσα. Εδώ μέσα μπαίνει. Κάνουμε αυτό εδώ. Λοιπόν, θα μας τραβήξει βίντεο. Ακούς, με τα όπλα. Θέλεις. Πώς το έβαλες το πορτοκαλί? Μπορείς να το δώσεις βίντεο πώς φτιάχνουν αυτά τα όπλα. Αυτό το πορτοκαλί εδώ έξω ποιανού είναι? Ποιο? Το έβαλε, το έδωσα. Το έβαλες, κάνω πλάκι. Στο Άτζα υπάρχει τώρα μαλάκα. Ναι, Το έκρυψα να το πήρε χαμπάρι. Η άλλη έχεις? Ναι. Όχι. Βάλε να δεις. Άκη, πες μου λίγο πώς είναι οι μπίλιες. Το άδειο είναι αυτό. Οι βίδες, Είναι το άδειο. μεσαία, Πότε γεμάτο? Μεγάλη. 3 μεγάλες κάτω, Αυτό. μικρή, Αυτή εδώ τι είναι. Μικρή. μικρή πάνω, μικρή, μικρή, Μεγάλες κάτω. μεγάλες 3 κάτω. Πρέπει να δοκιμάσεις Το λαδάκι γίνεται τέλειο. Προς τα κήρυξα εκεί. Γιατί να ξυπνήσουμε? Αν τα πουλιά. Τα τάραξες. Το δοκίμασες το εντάξει. Θα διασες. Θα δεις.